Από τη δική μου πλευρά θα ήθελα καταρχάς να σας ευχαριστήσω όλους που είστε σήμερα εδώ. Θα μου επιτρέψετε πάνω απ' όλα να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που με πλαισιώνουν. Είναι πολύ βαθιά η συγκίνησή μου, γιατί κάποιοι εξ αυτών ήρθαν από άλλη πόλη για να μου χαρίσουν αυτή τη χαρά και να συμμετέχουν στη μεγάλη μέρα για μένα. Το ίδιο συμβαίνει και με εσάς που κάθεστε κάτω. Κάποιοι από εσάς έχουν έρθει πάλι από άλλα μέρη έξω από την πόλη μας, στη Θεσσαλονίκη. Οπότε είναι διπλή η χαρά μου. Σας ευχαριστώ πραγματικά. Νομίζω πως είναι περιττό να πω κάτι άλλο για το βιβλίο. Θα καταλάβετε περισσότερα αν το διαβάσετε. Έχετε και όλα αυτά των ανθρώπων που προλίγου μίλησαν. Βέβαια, αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε, ευχαρίστως να απαντήσω. Σας ευχαριστώ. Και να υποσχεθείς ότι θα γράψεις ωραία λόγια σε όσους το θέλουν. Βεβαίως. Υπάρχουν ερωτήσεις μήπως? Να κάνω εγώ μια ερώτηση. Πώς καταφέρνεις? Καταρχήν πάρτε το βιβλίο, διαβάστε το και μετά θα θέλετε να την ξαναδείτε για να τη ρωτήσετε πάρα πολλά πράγματα. Πώς καταφέρνει το look αυτό της Σύσης που όλοι βλέπουμε να διαβάζει το βιβλίο και ένας άλλος άνθρωπος? Δηλαδή λέτε, θέλω να την ξαναδώ τώρα να τη ρωτήσω 100 πράγματα αφού διαβάσω το βιβλίο. Οπότε... Ορίστε. Ο Μπομπάς. Εγώ σας ευχαριστώ. Από την Ελεύθερη. Από την Ελεύθερη. Ναι, είστε ελεύθεροι να κινηθείτε όπως θέλετε. Έχουμε λίγο κόκκινο κρασί, κάποιες νοστιμιές, γυμνές.